Ο θησαυρός του Αντωνάκη. Ο Αντωνάκης ήταν καιρό άρρωστος. Τώρα όμως έγινε πια καλά και σηκώθηκε από το κρεβάτι. Αλλά η μανούλα του δεν τον άφηνε να βγει ακόμα έξω. «Μα δεν είμαι πια άρρωστος, μαμά», έλεγε και ξανάλεγε στη μητέρα του. «Γιατί δεν με αφήνεις να βγω έξω να παίξω?» «Δεν είσαι πια άρρωστος, Αντωνάκη μου, όμως αν βγεις έξω μπορεί να ξαναρρωστήσεις», του έλεγε η μητέρα του. «Καλά, και τι θα κάνω μέσα κλεισμένος?» γκρίνιαζε πάλι ο Αντωνάκης. Η μητέρα του σκέφτηκε για λίγο και ύστερα του είπε: «Άκου, Αντωνάκη μου, θα κρύψω μέσα στην κάμαρά σου ένα θησαυρό. Για σένα. Θέλεις κι εσύ να ψάξεις και να τον βρεις?» Έτσι και έκανε ο Αντωνάκης. Έψαξε κάτω από την πολυθρόνα και βρήκε το ταμπούρλο του. Έψαξε πίσω από τη βιβλιοθήκη και βρήκε τις μπογιές του. Έψαξε μέσα στη σάκα του και βρήκε μια καραμέλα. Έψαξε στο κρεβάτι του και βρήκε το βιβλίο του και το τυμπανάκι του. Ζωγράφισε με τις μπογιές του και στο τέλος διάβασε ωραία παραμύθια από το βιβλίο του. Έτσι είχε τόσα πολλά πράγματα να κάνει και τόσο πολύ διασκέδασε που ξέχασε πια να παραπονεθεί στη μανούλα του πως ήταν κλειδωμένος μέσα στην κάμαρά του. Και η μανούλα του είπε: «Πρέπει να ξέρεις ότι κάθε παιδάκι έχει ένα μικρό θησαυρό στο σπίτι του. Ένα ωραίο βιβλίο, 2 κραγιόνια για να ζωγραφίσει και μπορεί με αυτά να περάσει μια χαρά την ώρα του χωρίς να γκρινιάζει ότι δεν έχει τίποτα να κάνει. Φτάνει το παιδάκι να είναι πάντα γελαστό και να έχει καλή καρδιά». Σταματάκου Ελένη. Γεια σας, παιδιά. Έχω έρθει στο υπνοδωμάτιό μου και πρέπει να τακτοποιήσω τα παιχνίδια μου. Μπορείτε να με βοηθήσετε να τα βρω? Κάπου μέσα στο δωμάτιό μου υπάρχει ένα σκυλάκι. Ένα μικρό, άσπρο και καφέ σκυλάκι. Μήπως μπορείτε να το βρείτε? Ναι, πολύ σωστά. Το βρήκες. Αυτό είναι το σκυλάκι μου. Ας βρούμε και τα υπόλοιπα παιχνίδια μου. Μήπως μπορείτε να με βοηθήσετε να βρω το μπλε αεροπλάνο μου με τα κόκκινα φτερά? Είναι κάπου μέσα στο δωμάτιό μου. Ναι, πολύ σωστά. Το βρήκες. Αυτό είναι το αεροπλάνο μου. Κάπου μέσα στο δωμάτιό μου είναι ένα κόκκινο αυτοκίνητο. Μήπως μπορείς να το βρεις? Συγχαρητήρια, το βρήκες. Αυτό είναι το κόκκινο αυτοκίνητό μου. Ας ψάξουμε μαζί να βρούμε όλα τα παιχνίδια μου, παιδιά. Μήπως μπορείτε να βρείτε το κίτρινο ελικοπτεράκι μου? Ψάξτε σε όλο το δωμάτιο. Πολύ σωστά. Το βρήκες. Αυτό είναι το κίτρινο ελικοπτεράκι μου. Κάπου μέσα στο δωμάτιό μου υπάρχει ένας υπτάμενος δίσκος. Μήπως μπορείς να τον βρεις? Μπράβο! Το βρήκες! Αυτός είναι ο υπτάμενος δίσκος μου. Ψάχνω να βρω την μπάλα του μπάσκετ μου. Είμαι σίγουρος ότι την έχω κάπου μέσα στο δωμάτιό μου. Μήπως μπορείς να την βρεις? Ναι! Πολύ σωστά! Την βρήκες! Αυτή είναι η μπάλα του μπάσκετ μου. Κάπου μέσα στο δωμάτιό μου υπάρχει ένας πύραυλος. Μήπως μπορείς να τον βρεις? Πολύ σωστά! Τον βρήκες! Αυτός είναι ο πύραυλός μου. Παιδιά, θέλω την βοήθειά σας να βρω το πράσινο φορτηγό μου. Μήπως μπορείτε να το βρείτε? Πολύ σωστά! Το βρήκες! Αυτό είναι το πράσινο φορτηγό μου. Υπάρχει ακόμα ένα παιχνίδι που πρέπει να βρούμε. Μια μικρή βαρκούλα. Μήπως μπορείς να την βρεις? Μπράβο! Την βρήκες! Αυτή είναι η βαρκούλα μου. Παιδιά, σήμερα με βοηθήσατε να βρω το σκυλάκι μου,
το αεροπλάνο μου, το αυτοκίνητό μου, το ελικοπτεράκι μου, τον υπτάμενο δίσκο μου, την μπάλα του μπάσκετ μου, τον πύραυλό μου, το φορτηγάκι μου και την βαρκούλα μου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, παιδιά. Θα τα ξαναπούμε. Γεια σας!